Αγάπη, πιάτο, δώπω. Μου έχει πονό ελπίδα. Έτσι, ασοψέ κι αν είναι τα εδέφαγα, θέλω να ευγάλατα. Μου έχει πονό. 2-3 μήνες. Λες ελπίδα. Για ελάτε να δακαγιά, ελάτε. Θα ήταν παθάνει η Γαρή. Εγώ. Η Γαρίστη δεν κυπαθάν. Μωρών θα εφτάει. Μωρών θα εφτάει. Μωρών θα εφτάει. Όλο έτσι και βγάλατε. Είδετε, ασυζέσαν κι έδαινε. Έσε μας τις εμπαλοπούτες. Χάιτε, πάμε. Ας επέτρεψαν κι άλλο στάθμιο και αγάπη. Η καρτερία μου έλαξε. Κάπως εγέντον κι άμον με το ζόρι ερτευρικό. Ψέματα παχέν. Ας έγκυται μόνο η ευδοξία και τη χάρη λεμόνα. Δες και με το τσιρόζο έχουν τα ρευρίκαιμα. Α, το εγώ πέγριξα το. Α, τώρα που θα έρθει, να χορεύτησε. Θα πέρατε και στέκω. Άξον λεμόνα θα λέγατε. Ποιον το θα λέσετε. Θα λέγατε το και το. Μπορεί τα κορίτσια να έχουν δίκιο. Η φιλενάδα τον έντρισε. Μπορεί εκεί να πά... Στάστε το κορίτσια. Εγώ ας φύγω. Στά. Εσύ απράνας είπες καθάλες στη λεμόνα. Ποιον το θα έλεγατε. Δεν το είχα πάρει. Εσύ είπες θα λέσετε το και το. Καθέστεν όθεν ίστουν, μην εγκάσκουστουν. Ευδοξία, το γιατί είπες αυτό. Λεμόνα, καλόβανος. Κι άλλο καλίον από μακρά. Ναι, τσιντόπολα δεν αγορεύσουμε. Καρτερή, εσύ τι δεν κυλές. Εσύ παχολιασμένη είσαι. Όχι, Γιώρικα, κι είμαι χολιασμένη. Έχεις κανένα παράπονο να πεμένει. Φωτία νορούζα στον ουρανό και να κέλμαν έχω παράπονο να πεσέν. Αμάν, εξέρτ Γιώρικα, ας επάντρεψε η αγάπη κι αν... Τι δεν μιλές, Καρτερή. Εμείς παθατερούμε και παντρεύουμε. Εγώ φέτος και μπορώ. Εγώ πάντως θα γνωσιώ με τη μανίτσα. Εσύ χάρη τότε και πορείς. Για τα οικονομικά τι κυρούν, για 2 χαράντας και κρατούν. Ο φέτος θα υπαντρεύω τρανών ο αδερφών και το γαρκόν είναι ένα. Το γαρκό λες έρθει. Το γαρκόν το θα σπάσω κύριε μου, αν και η Άννα χαράν ήδη. Δεν πελόπου. Οι συγγενείς που θα έρχονταν στους αδερφούς στη χαρά, αντί θα έρθαν και σε σόν. Έσπα κύρις με ένα γαρκόν, έφταει 2 χαράντας. Αυτό εγώ καινούτζα το. Εσύ Γιάννε ντόνουνις. Εγώ παντά νομίζω. Νομίζετε μέτωρο των γαρκών. Αμούν το μες, μονάχον εγώ θα απομένω, κορίτ. Όχι, Καρτερή, όχι. Αλλά εγώ τον κύριο, σπάζει και τη μέτρα των γαρκών. Αμόντε γρήξα. Γαρκό για γαργό στο χωρίο ο φέτος κι θα πω με. Τεμόν το πρωτοτσίτσεκον και παρχαρή πλουμόπον. Τι άνοιξη στο τουτουλιάν και το μικρό πουλόπον. Ισονανία, ναι πουλί κι άγγελ σου μας να στέκνε και την αγάπη του Χριστού απεσυμψής να στέκνε. Ευχαριστώ. Καλώς τα συγκότσια μου, καθέστε. Καρτερί. Αγάπη. Καρτερί μου. Το κλάψιμο να συμπαθίωνε.
δάκρυα χαράς, Λεμόνα. Αν αρχινούμε και φλέγουμε όλοι εντάμα, θα γνεφείς το αγουρό. Εγώ να ποτίζω το. Γιατί εσύ, Ποιος? εγώ. Εγώ είπα το συστέ. Παλαλά κορτσόπα, η τρίωσπα. Η τρίωσπα, όντα θα φωτίζω από πας, πάτε το συνεγκάλανε σου. Η Παναγία, το κατσόφωνα σε ίσατη αγάπη. Τα μαλλιά, κατσαρά, άμον τη στάση. Δοξία, το μωρό να ακόμα μαλλία και ξέκει. Όντες θα βγάλετε, έλεγα να λέω. Άμον τη στάση όμως θα είναι. Αγάπη, έγαμε και κάτι για το μωρό. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ σας. Αγάπη, και το έγκατο για τεσέ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, καρτερέ. Παλαλά, κορτσόπα. Μανάχοντο έρθετε να ελέπετε με, χάσετε με τον κόσμο όλεν. Ντο, μέχρι ασέρα θα έρθουνε. Όχι, εκύψες το μωρό. Ναι, μητέρα, εκύψα το. Α, τώρα βγάτε συναυλή, το μωρό θέλει ησυχία, θα κοιμάται. Καλά λέει η θεία μη θεοποιηθεί. Ας σε βγαίνω εμείς οξωτά, κορίτσα. Το φαΐ μπα έτοιμο, ναι. Ύστερα και σε παρκεδεύα τον στάτιον σου χωρά φαστρό. Ναι, μητέρα. Ασοκελάρε πάρκε ξύγαλα. Και ασπάσει για κόφτην και ο ζέν, φερ κρύο νερό. Και φτάσει έναν τσαχλαμάν και πίν. Τι ζέσταν καλώνες. Ναι, μητέρα, όπως ορείς. Χατάστε, κορίτσια. Πάμε. Παιδί το παιδί. 2 φοράς παιδί. Εσύ θα το έρθεις χωρεμένο να σταντρούν το όνομα. Βουλπάντσι καλό μάνας να είναι. Δεν τα θέστε, να κόπεντα με θέση. Εσύ αγάπη, όταν έσυνε κορίτσε χόρευες στο πρωί στο βράδο και να εγκασίαν το εν και έξερες. Και τώρα λες ο κόπεν τον εφέσεις. Όταν έμνε κορίτσε. Α, τώρα κι είμαι κορίτσι Λεμόνα. Αγάπη, πότε τον κι άλλο καλίον, όταν έσυνε κορίτσι, διώξαμα τώρα. Θυμούμε το κοριτσίστικο τη ζωή. Με τεσάς και πέρασαμε. Τι δεν καινούνισαμε. Ο νους μου έτον πάντα σαν χορούς και σαν τραγωδίες και σολασίων. Α τώρα έλαξαν τα πράγματα. Έτσι αν είναι εγώ κι αντρίζω. Τι αγάπη τώρα, μάνα. Και η μάνα έχει υποχρεώσεις. Η μάνα γεννά. Φας, λούς, αλλάζει το παιδί να πλανίνα το, δια το ζωή. Η μάνα έχει γυναίκα. Γυναίκα ταντρούα. Πρέπει να έχει καθαρόν και τον άντρα να και το σπίτι. Όταν έφτασε ο χωράφ, πρέπει να έχει ζεστό φαΐ και φάζατο. Και με έναν λόγο γλυκή να πονεγκάζατο. Όσον τεπορώ, Λεμόνα, προσπαθώ να είμαι σωστές αμάνα. Και το ευχαριστάμε πολλά. Άλλο η ζωή του κοριτσί, άλλο τη γυναίκα κι άλλο τη μάνα. Και τώρα όλοι όντε σας πάει η γυναίκα στον άγουρον τόπο, με. Ο άγουρον ενώ κουβελετής. Σε ένα κίνδυνο και κα, ο άγουρος στέκε μπροστά. Ο πατέρας εν το σπιτί το στουλάρ. Και στουλάρ θα είναι το χάρι. Ο Γιάννης πα. Άμα, την ευώρα πα πολλά αγαπά. Η οικογένεια θα αλλάζει. Ο Στάθιο παπρωτού η παντρεύ, τραγωδάνωσέ τον, σαχαράντας και σατανοήρα. Αμάν, τόμου και πήκεται κοινού τη φαμέλια, ασού λέει κόπεν. Ο Στάθιος τώρα εμπίνασε. Θα τρόλ. Χωρίτα την κορίτσια, εμείς σας πάμε. Κορίτσα, ου στη λαμπρίν. Και στη λαμπρίν κιστέρια, βάσανα και μεγκασία. Παλαλά κορτσόπα, παλαλά κορτσόπα. Άχι, εγώ πως πω ετοιμάομαι. Ο Στάθιο να αναμένει.